συνέγινές μου, πολεμιστές μου, αδέρφια μου, αλλά και αρκετοί πλανεμένοι αδέρφια μου πάλι, άσχετα αν τώρα είναι απέναντι σε μένα, αλλά και στον ίδιο του τον εαυτό. Έχει σημασία να καταλάβετε ότι δεν χρειάζεται και πολλούς να σας πλανέψουν ή έναν. Σχεδόν μερικοί από εσάς πλανεύεστε μόνοι σας. Το θέμα είναι ότι δεν αντιλαμβάνεστε πολλές φορές αυτά που λέω ή αν τα αντιλαμβάνεστε, τα παραποιείτε. Το ίδιο αποστατικό κάνετε που κάνουν και αποστάτες. Ίσως για να βολέψει κάποια πράγματα σε εσάς. Ο Έλληνας δεν έσκυψε και δεν γονάτισε ποτέ σε κανέναν, ούτε σε άνθρωπο, ούτε σε Θεό. Φανταστείτε τώρα σε θρησκείες, σε ιδέες, σε διδαχές. Προσκυνώ είναι δύο λέξεις. Οι αποστάτες την έκαναν μία και άνετα οι άνθρωποι προσκύνησαν τα πάντα. Το χειρότερο απ' όλα είναι ότι οι άνθρωποι προσκύνησαν τα πάθη τους, τη γελιότητά τους και πολλές φορές την αιμονή τους. Σε ένα μεγάλο πηγάδι το οποίο πέσαν μέσα και τα ξέρουν όλα. Έτσι λοιπόν, όποιον πονάει η μέση, δεν χρειάζεται να πονάει η μέση για να μην σκύψεις. Και μέση να μην σε πονάει και γόνατο να μην σε πονάει. Ο Έλληνας δεν έσκυψε και δεν σκύβει ποτέ. Ο Έλλην. Σήμερα λοιπόν, κάποιοι που θέλουν να λέγουν Έλλην, μπερδεύουν την πειθαρχία που δεν ξέρουν τι θέλουν, δεν ξέρουν πού πάνε, έχουν χάσει τον προσανατολισμό τους. Και είναι δεδομένο. Εάν δεν γνωρίζεις που είναι η Ανατολή, περιμένεις να βγει ο ήλιος, να δεις που είναι η Ανατολή για να καθορίσεις τη Δύση. Έτσι λοιπόν το προς Κίνα είναι να κοιτάς προς τον Κίνα για να προσανατολιστείς, να δεις πού είναι ο Σύριος, ως παιδί του Σύριου που είσαι και ως μήτρα του σύμπαντος που είναι ο Σύριος, ώστε να βλέπεις το Σύριο και να αντιλαμβάνεσαι το χώρο σου που είσαι. Αυτή τις δύο λέξεις προς τον Κίνα την έκαναν προαπέτηση να γονατίζεις και να προσκυνάς. Έτσι λοιπόν, σε ένα προσκυνημένο, σε μια προσκυνημένη, σε όλα τα όντα που είναι στην Κίνα προσκυνημένα, καμία σημασία αν έχει αλλαγή, αν έχει διαφορετικές θρησκείες ή διαφορετικές θεότητες, σε κόκαλα, σε ιδέες, σε πάθη, σε γελιότητες. Ναι, δεν χρειάζεται να σας πονάει η μέση και το γόνατο να προσκυνήσετε, να μην προσκυνήσετε ποτέ, γιατί προσκυνήσετε σαν αυτό που εννοείτε εσείς. Όμως, σηκώστε τα μάτια ψηλά και ψάχτε στον ουρανό να δείτε τον Κίνα. Και Κίνα σημαίνει ο Σύριος. Αυτός είναι ο Κίνας. Και το πρόσκυνο, κοίτα προς τον Κίνα και πέσε ό,τι θέλεις. Και μην ξεχάσεις να κοιτάς πάντα εκεί. Γιατί κάτι άλλο για να σε οδηγήσει, για να καθορίσεις τη θέση σου, δεν υπάρχει. Όλες αυτές τις γελιότητες που προσκυνάτε σήμερα, μην φτάνετε λοιπόν να δηλώνετε την πειθαρχία. Η πειθαρχία έχει να κάνει με σένα, δεν έχει να κάνει με μένα, ούτε με κανέναν άλλον. Αν εσύ δεν είσαι πειθαρχημένος σε αυτό που συμφώνησες, σε αυτό που γνωρίζεις, σε μια σταθερή βάση που έχεις, δεν υπάρχεις. Θα πελαγοδρομείς και θα ξέρεις τι θέλεις και πού πας. Άρα μην παραποιείτε τα λόγια επειδή έτσι σας βολεύουν. Σκεφτείτε λίγο. Σκεφτείτε λίγο λοιπόν τι λέτε, και ότι η δημοκρατία, η πραγματική, είναι μια πειθαρχία και η εκτέλεση των δημοκρατικών αποφάσεων που πήραμε όλοι μαζί. Πήραμε μια απόφαση όλοι μαζί. Ψηφίσαμε και συμφωνήσαμε να κάνουμε κάτι όλοι μαζί. Η πειθαρχία σε αυτό που συμφωνήσαμε και η εκτελεστική εξουσία είναι η πραγματική δημοκρατία. Δηλαδή η δημοκρατία είναι η απόφαση που πήραμε όλοι μαζί να την εκτελέσουμε. Και όχι στα μέσα ή σε κάποιο διάστημα της διαδρομής να αρχίζεις να μιλάς για δημοκρατία, γιατί δεν έχεις καθόλου. Μαζί μας πήρες μια απόφαση στο στόχο, στο σκοπό και σε αυτό που αποφασίσαμε για οποιοδήποτε πράγμα. Γιατί δεν το εκτελούμε? Τώρα λοιπόν, τι ακριβώς κάνεις μες στη μέση της διαδικασίας και σε πονάει και η κοιλιά, σε πονάει και το γόνατο, σε πονάει και το μάτι? Αλλά δεν σκύβεις. Και ποιος σου είπε να σκύψεις, ρε Ζωντόβολο? Απαγορεύεται να σκύψεις. Αλλά βέβαια, σε όλη σου τη ζωή, εσύ και όλος ο κόσμος και όλος ο πλανήτης και όλες οι γένες που περάσανε ήταν σκυφτές. Και σήμερα λοιπόν σου λέω να μην σκύψεις.
Και εγώ που σου λέω να μην σκύψεις ποτέ και δεν πρέπει να σκύψεις και κοίτα προς τον Κίνα για να βάλεις, για να βάλεις τα σταθερά σου σημεία, αρχίζεις και μου λες ότι σε πονάει το γόνατο, δεν σκύβεις. Τώρα θυμήθηκε σε πονάει το γόνατο και σου είπα να μην ξανασκύψεις ποτέ. Πόσο πιο χαζάρικα θα παραποιήσεις λόγια και έννοιες τεράστιες που αφορούν εσένα. Αυτό για όλους τους πλανεμένους, για όλους τους άνομους, γιατί δεν σκέφτηκαν τι είπαν, να επανορθώσουν και να κοιτάξουν προς τον Κίνα, να δούνε τι έχουν, να δούνε τι συμφώνησαν δημοκρατικά με όλα τους τα αδέρφια και να εκτελέσουν πειθαρχημένα μέχρι το τέλος, γιατί η δημοκρατία, όπως είπα, είναι η εκτελεστική εξουσία των δημοκρατικών αποφάσεων των πολιτών και των ανθρώπων που συμμετείχαν. Επειδή συμμετείχαν. Αυτοί που δεν συμμετείχαν δεν ισχύει το ίδιο. Όταν θα συμμετέχουν θα το αντιληφθούν και θα πρέπει να το εκτελέσουν. Αυτή είναι η δημοκρατία, σας αρέσει ή δεν σας αρέσει. Ούτε η αλητεία, ούτε η γελιότητα που παράγεται. Και ούτε αυτή που παράγεται παγκοσμίως, λεγόμενη, φερόμενη ως δημοκρατία, αλλά πραγματικά δεν είναι. Η δημοκρατία είναι η εκτελεστική εξουσία των δημοκρατικών αποφάσεων της ελεύθερης βουλησής μας που εμείς πήραμε. Τέλος. Αυτή είναι η δημοκρατία. Και αυτή δεν την έχετε εκτελέσει. Και αυτή θέλει πειθαρχία. Μετά την απόφαση που θα πάρουμε, εκτελείτε πειθαρχημένα από όλους. Είστε απίθαρχοι, είστε κακομαθημένοι. Μερικοί. Μιλάω για τους μερικούς και για το σύνολο που δεν ξέρει τι θέλει, αλλά έχει άποψη και μιλάει και παραφράζει και αλλοιώνει. Όχι μόνο τα λεγόμενα, αλλά τεράστιες έννοιες, και θα πρέπει να είναι πολύ προσεκτικοί. Ποτέ δεν έσκυψε ο Έλληνας, μόνο πάνω κοιτάει. Και τόσο μακριά και τόσο ψηλά που δεν φτάνουν οι άλλοι να κοιτάξουν. Άρα δεν μπορεί να σκύψει και να γονατίσει ποτέ. Και αυτοί που γονάτισαν, και αυτοί που έσκυψαν, και αυτοί που προσκύνησαν, αλλά με αλλοιωμένη έννοια του προσκυνήματος, πρέπει να σηκωθούν όρθια. Και για να τους βοηθήσετε και για να τους αφυπνίσετε και για να τους ενώσετε, θα πρέπει εσείς να είστε πειθαρχημένοι, απίθαρχοι ως σορδολό και ως όλο αυτό που παριστάνετε σήμερα. Δεν μπορείτε να το κάνετε. Ελπίζω, γιατί δεν ξέρω, γιατί δεν υπάρχει ελπίδα, ελπίζω ότι στο μέλλον θα δείτε τα πράγματα πιο σοβαρά από τη δικιά σας σκοπιά, από τη σκοπιά της δημιουργίας σας, και το υπαρξιακό σας θα το αντιληφθείτε καλύτερα και όχι να το σκοτώνετε με τέτοιο άσχημο, δόλιο τρόπο. Συνέλληνές μου, στην ένωσή μας θα σας περιμένουμε πάντα. Ο Έλληνας δεν μπορεί να μισήσει ποτέ τον αδερφό του. Ο προδότης είναι προδότης. Πριν γίνεις προδότης της πατρόας ουσίας σου, και εκεί πρέπει να καταλάβεις ότι κάθε προδότης προδίδει και τους άλλους, γιατί η πατρόα ουσία του έχει προδοθεί, γιατί όλος αυτός ο στόχος, ο σκοπός είναι της δημιουργίας, είναι της ύπαρξής μας, είναι της ζωής μας, είναι του βίου μας. Το ότι είναι δημιουργία είναι ένα κομμάτι που δεν το αντιλαμβάνεστε τώρα. Έρχεται ο καιρός όμως που θα το αντιληφθείτε με πάρα πολλά στοιχεία και θα καταλάβετε το μεγαλείο και το όλον και το σύνολο και πώς δουλεύει το δημιουργήμα και πώς δουλεύει η δημιουργία και τι ακριβώς στόχο, σκοπό και σε ποιο σχέδιο εντάσσεστε. Υπάρχει ένα μεγάλο σχέδιο, το οποίο είναι της δημιουργίας και δεν είναι του καθενός σε ατομικό επίπεδο. Βεβαίως υπάρχει το ατομικό. Γι' αυτό υπάρχει το αξιακό. Γι' αυτό υπάρχουν οι αρχές. Γι' αυτό υπάρχει το πώς θα δομηθεί η πολιτεία. Αγωνιστικούς χαιρετισμούς σε καλύτερες μέρες, στις δίκαιες μέρες, στη νίκη μας. Αγωνιστικούς χαιρετισμούς.